Γεια σας παιδιά, και σήμερα θα παίξουμε Food Gang το Part 2. Έχω παίξει πάρα πολύ από την τελευταία φορά. Επίσης ξεκλείδωσα ένα ψυγείο και θέλω να το ανοίξω μαζί σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε. 3, 2, 1. Coins για τον Billy και για τον Tony. Σήμερα θα σας παίξω όχι με τον Tom ή τον Billy, θα παίξω με τον Tony ένα μάτσο. Ας κάνουμε update τον Billy. Με τον Tony, όπως είπα, θα παίξω ένα μάτς και μετά στο επόμενο βίντεο θα παίξω και με τους υπόλοιπους δύο που μου έχουν μείνει να παίξω. Δηλαδή στο επόμενο βίντεο παίζει να παίξω με τον Billy. Αλλά δεν μου αρέσει και πάρα πολύ ο Billy, να σας πω την αλήθεια. Είναι σνάιπερ τύπος και εμένα δεν μου αρέσει. Γιατί καταρχάς βαράει μακριά, αλλά το μόνο πρόβλημα είναι ότι δεν σκάει πολύ damage και αργεί πολύ γρήγορα να κάνει reload. Όπα, έχασα. Οκ. Δεν πάει πολύ καλά αυτό. Και μας νικάνε. Τέλεια. Τους σκότωσε ο συμπαίκτης μας και τον σκότωσαν και οι άλλοι και... Επίσης, έχω σε κάποιους παίκτες, σε έναν παίκτη μου, τον αρχικό δηλαδή, έχω ξεκλειδώσει κάτι σαν gadgets. Δεν είναι ακριβώς gadget, βασικά gadget, δεν έχω ξεκλειδώσει πολλά γιατί έχει μόνο ένα. Αλλά όσο ανεβαίνεις level ξεκλειδώνεις κι άλλα. Και αυτός εδώ ο συμπαίκτης μου έχει το gadget το πρώτο του, είναι να γίνεται αόρατος, δεν ξέρω αν το έχει ξεκλειδώσει. Να το, κοιτάξτε, έγινε αόρατος. Εμείς μπορούμε να τον δούμε, αλλά οι αντίπαλοι δεν μπορούν. Και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Είδατε πως παίζει ο Tony. Επίσης θέλω να σας κάνω κάτι ακόμη σχόλια για τον Tony. Ο Tony δεν μου αρέσει πάρα πολύ σαν παίκτης, γιατί όταν βαράει κάθεται ακίνητος και δεν μου αρέσει. Αυτό ήταν το σχόλιο. Ένα σχόλιο ακόμη ήταν, τέλος πάντων. Και γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Γεια σας.